Κυρία Χατζηπαναγιωτίδου, εάν θέλω να φτιάξω τα δόντια μου, ποιο είναι το κόστος για τις όψεις δοντιών? Οι όψεις δοντιών χωρίζονται στις όψεις ρητίνης και στις όψεις πορσελάνης. Οι όψεις ρητίνης είναι μία διαδικασία οικονομικότερη από τις όψεις πορσελάνης. Ο λόγος για τον οποίο είναι οικονομικότερη είναι γιατί η όλη διαδικασία αρχίζει και ολοκληρώνεται στην καρέκλα του οδοντιάτρου, σε αντίθεση με τις όψεις πορσελάνης που εκεί παρεμβαίνει και ο οδοντοτεχνίτης, γιατί φτιάχνει τις όψεις πορσελάνης στο οδοντοτεχνικό εργαστήριό του. Η διαφορά λοιπόν έγκυται στο γεγονός ότι η μία διαδικασία ολοκληρώνεται στο ιατρείο, είναι πάρα πολύ σύντομη, δηλαδή οι όψεις ρητίνης για την κάθε γνάθο χρειάζονται περίπου 2 ώρες για να ολοκληρωθούν, σε αντίθεση με τις όψεις πορσελάνης που εκεί χρειαζόμαστε περίπου 10 με 12 μέρες για να ολοκληρώσουμε την όλη διαδικασία. Άρα ναι, υπάρχει διαφορά ανάμεσα στη μία τεχνική και στην άλλη. Η όψης ρητίνης είναι μία εξαιρετικά οικονομική διαδικασία, πάρα πολύ συντηρητική και πάρα πολύ σύντομη, που μπορεί να μου δώσει το αποτέλεσμα που ζητώ πάρα πολύ εύκολα, με μικρό σχετικά κόστος και να διαρκέσει για πάρα πολλά χρόνια με το σωστό τρόπο που θα τα φροντίσω τα δόντια μου. Οι όψεις πορσελάνης χρειάζονται λίγο περισσότερο χρονικό διάστημα για να φτιαχτούν. Το τελικό αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό, γιατί οι όψεις πορσελάνης είναι τζάμι. Είναι ένα τζάμι που μπαίνει μπροστά στην επιφάνεια του δοντιού μου, κολλιέται μόνιμα μπροστά στην επιφάνεια του δοντιού μου και προσομοιάζει εξαιρετικά με ένα φυσικό δόντι. Έχει όλες τις διαφάνειες, όλα τα σχήματα που έχει ένα φυσικό δόντι στην πρόσθετη επιφάνειά του. Είναι εξαιρετικό το αποτέλεσμα. Κάποιος δεν μπορεί, ούτε ο οδοντίατρος μπορεί να ξεχωρίσει αν ένα δόντι είναι φυσικό ή αν είναι από όψη ρητίνης, αν έχει όψη ρητίνης στην επιφάνειά του. Είναι μια λίγο πιο ακριβή διαδικασία βεβαίως, αλλά και στη μία θα έλεγα και στην άλλη περίπτωση, ανάλογα με τον τρόπο που ζει κανείς, με τις προσδοκίες του, με τις συνήθειές του, και η μία και η άλλη περίπτωση, ανάλογα με το τι θα επιλέξουμε στο πρώτο ραντεβού που θα κάνουμε στο ιατρείο. Όταν κάποιος δηλαδή μας ζητάει να αλλάξει το χαμόγελό του, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι μια πρώτη συνεδρία, να μπορέσουμε να αντιληφθούμε ποιες είναι οι προσδοκίες του καθενός, ποιες είναι οι συνήθειές του, ώστε να μπορέσουμε να συμβουλεύσουμε τον ασθενή μας να πάρει μια σωστή απόφαση, ποια από τις δύο διαδικασίες να ακολουθήσει. Και οι δύο διαδικασίες θα έλεγα ότι αφήνουν πάρα πολύ ευτυχισμένο τον ασθενή. Στο τέλος της κάθε διαδικασίας το χαμόγελο που φτιάχνεται είναι εξαιρετικό, είναι χαμόγελο Hollywood και στη μία και στην άλλη περίπτωση. Ανάλογα με το τι θα επιλέξει ο καθένας, ανάλογα με το χρώμα και το σχήμα που θα επιλέξει. Άλλοτε ζητούν οι ασθενείς κάτι πιο φανταχτερό, άλλοτε κάτι πιο φυσικό για να μην δίνει την εντύπωση ότι κάτι έχει φτιαχτεί στο στόμα. Μπορούμε να το επιτύχουμε και με τη μία και με την άλλη τεχνική. Και το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό, αφήνει ευτυχισμένους τους ασθενείς, άρα ναι, αξίζει τον κόπο να μπω στη διαδικασία, να αλλάξω το χαμόγελό μου είτε με τη μία είτε με την άλλη περίπτωση και να χαμογελάω πια ελεύθερα και όπως πάντοτε ήθελα, να έχω το χαμόγελο που πάντοτε ήθελα.